Βρισκόμαστε στο Cybertron, λίγο πριν ξεσπάσει ο πόλεμος και πριν το διαχωρισμό των Cybertronians σε Autobots και Decepticons. Ο Blair είναι έτοιμος να τρέξει σε αγώνα δρόμων και το πλήρωμα υποστήριξής του κάνει τα τελευταία διαγνωστικά και ο αγώνας ξεκινάει. Ο Blair βγαίνει νικητής και το πλήθος το κραυγάζει το όνομά του. Ένας από το πλήρωμα υποστήριξής του ονόματι Piston του λέει ότι έκανε καινούριο ρεκόρ και επειδή δουλεύουν σκληρά όλη τη σεζόν προτείνει να βγουν έξω για να το γιορτάσουν. Ο Blair συμφωνεί και λέει στον Piston ότι υπάρχει μόνο ένα μέρος που θα μπορούσαν να γιορτάσουν τη σημερινή ημέρα. Εκεί πετάγεται ο Fast Track και λέει το όνομα του μαγαζιού που λέγεται The Circle. Καθώς φτάνουν έξω από το μαγαζί, το πλήθος αναγνωρίζει τον Blair και αρχίζουν να ζητοκραυγάζουν πάλι το όνομά του, λέγοντας του επίσης συγχαρητήρια για την νίκη του. Εκεί πετάγεται ένα ρομπότ δημοσιογράφος και ρωτάει τον Blair ποια είναι η γνώμη του για την τρέχουσα πολιτική αναταραχή στο Cybertron και προτού τελειώσει την ερώτησή του, ο Blair του απαντάει ποια πολιτική. Ο δημοσιογράφος το ρωτάει αν βλέπει καθόλου ειδήσεις και ο Blair του απαντάει αλαζονικά ότι αυτός ο ίδιος είναι οι ειδήσεις. Αφού μπήκαν μέσα στο μαγαζί, πίνουν Energon όλοι μαζί και βλέπουν μια παρέα δύο ατόμων να χρησιμοποιούν τη συσκευή Silmutronic που ζει μια πραγματικότητα μέσα σε μια άλλη πραγματικότητα. Ο Blair απορεί ποιος θα ήθελε να ξεφύγει από τον πραγματικό κόσμο, θεωρώντας πως όλα πάνε καλά για αυτόν, ενώ παράλληλα ζητούν να πιούν περισσότερο Energon. Έπειτα γίνεται μια τεράστια έκρηξη στην πίστα αγώνων από τρομοκράτες και ο Blair βρίσκεται στο γραφείο του υπευθύνου των αγώνων, ο οποίος του λέει ότι όλοι οι αγώνες ακυρώνονται. Ο Blair του λέει εκνευρισμένος ότι δεν μπορεί να το κάνει αυτό και ο υπεύθυνος αγώνων του λέει ότι ήρθε διαταγή από τον ίδιο το Z Prime λόγω μιας τρομοκρατικής απειλής που εμφανίστηκε και οι αγώνες διακόπτονται μέχρι νεοτέρας. Αργότερα, ο Blair συναντάει τον Piston και τον ρωτάει γιατί μαζεύει τα πράγματά του, επειδή οι αγώνες μπορεί να επιστρέψουν. Ο Piston του απαντάει πως ακόμη και αν επιστρέψουν, δεν τον νοιάζουν και του λέει πως θα πάει να ενταχθεί σε μια ομάδα που λέγονται Autobots, δείχνοντάς του μια κάρτα τους. Ο Blair κοιτάζει την κάρτα και τον ρωτάει τι είναι αυτή, κάτι σαν κόμμα. Ο Piston του απαντάει ότι ο Cybertron αλλάζει και ότι γρήγορα θα πρέπει να ενταχθεί και αυτό σε μια πλευρά. Ο Blair του απαντάει πως δεν τον νοιάζουν αυτά και ότι δεν χρειάζεται τη βοήθειά του και ο Piston του εύχεται καλή τύχη. Ο Blair ξαναπάει στο μαγαζί The Circle και το βλέπει άδειο, χωρίς κόσμο. Ο barman του λέει «Έξω έχει γίνει πεδίο μάχης, δεν το έχεις προσέξει». Ο Blair ζητάει από τον barman να του βάλει να πιει Energon και κάθεται μόνος του σε ένα τραπέζι, πιάνοντας στα χέρια του ένα τμήμα της συσκευής Silmutronic. Τότε τον επισκέπτεται ο Starscream και του λέει ότι πάντα πίστευε αυτή η συσκευή είναι για τους αδύναμους και όχι για τους δυνατούς. Εκεί ο Starscream αρχίζει ένα μονόλογο που προσπαθεί ύπουλα και μέσω φιλοσοφιών να εντάξει τον Blair στους Decepticons, δείχνοντάς του μάλιστα και την κάρτα τους. Στη συνέχεια, ο Blair βγαίνει από το κατάστημα, μεταμορφώνεται σε όχημα μορφή και πάνω που πάει να φύγει, γίνεται μια δυνατή έκρηξη δίπλα του, ο Ironhide το σώζει και του λέει να καθίσει κάτω. Εν μέσω πυροβολισμών βρίσκουν ένα μέρος να κρυφτούν μαζί με άλλα Autobots και εκεί ο Blair βλέπει δύο γνώριμα πρόσωπα να κοίτονται νεκρά. Ο Optimus ρωτάει τον Blair αν γνωρίζει ποιοι είναι. Ο Blair απαντάει ότι λέγεται Piston, ενώ πιο πίσω ο Fast Track κοίταται νεκρός επίσης, αλλά για κάποιον περίεργο λόγο δεν τον αναφέρει. Ο Optimus το ρωτάει αν είναι δρομέας αγώνων και ο Blair του λέει ναι. Ο Optimus του λέει ότι έχει γνωρίσει στο παρελθόν τέτοιου είδους ρομπότ και του λέει ότι είναι ειδική ράτσα ρομπότ. Ο Blair εκνευρίζεται και του λέει αρκετά, έχει βαρεθεί να ακούει να του λένε ποιος είναι και τι είναι. Ο Cap λέει στον Optimus να μην χάνει το χρόνο του με τον Blair γιατί είναι ένα παραχαϊδεμένο αλαζονικό παιδάκι. Ο Blair απαντάει στον Cap τι ξέρει γι' αυτόν και τον αποκαλεί παλαιό λείψανο. Ο Optimus πετάγεται και του λέει ότι ο Cap ξέρει αρκετά, αλλά στην προκειμένη περίπτωση έχει μόνο εν μέρει δίκιο. Τότε ο Optimus αρχίζει με το γνωστό του μεστό τρόπο να αφυπνίσει τον Blair. Ο Cap διακόπτει τον Optimus και του λέει ότι πρέπει να βρουν ένα σχέδιο για να σώσουν το Z Prime, ενώ ο Optimus του απαντάει ότι ήδη έχει βρει ένα. Η συζήτηση του Optimus με τον Blair συνεχίζεται, οι τόνοι ανεβαίνουν μέχρι που ο Optimus του λέει ότι ακόμη μπορεί να γίνει έμπνευση για πολλούς εκεί έξω.
Ο Blair ρωτάει τον Optimus ποιος είναι και αυτός του απαντάει «Ένας στρατιώτης σαν και σένα». Ο Blair, κρατώντας μια κάρτα δεδομένων με το σήμα των Autobots επάνω, σκέφτεται τι πρέπει να κάνει και ξαφνικά τρέχει προς τα έξω για να παραδώσει το μήνυμα στον Zeta Prime. Ο Cap αποκαλεί τον Blair μπιχλιμπίδι και ρωτάει τον Optimus αν πιστεύει τον Blair αν έχει ό,τι χρειάζεται για να τα βγάλει πέρα σε αυτόν τον πόλεμο. Στην επόμενη σελίδα βλέπουμε τον Blair να τρέχει μανιωδώς, να χτυπά τον Skywarp και να προσπερνά μια ομάδα Decepticons. Στην τελευταία σελίδα βλέπουμε τους Decepticons να πυροβολούν τον Blair, αλλά αστοχούν μιας και είναι πάρα πολύ γρήγορος. Ο Blair, έχοντας προσπεράσει τους πάντες στο διάβα του, σκέφτεται ότι αυτή είναι η μοναδική στιγμή που ξέρει τι κάνει και που πραγματικά έχει σημασία, και εκεί τελειώνει το τεύχος. Πώς σας φάνηκε η ιστορία του Blair? Αφήστε ένα σχόλιο από κάτω για να πείτε την άποψή σας. Κάντε μια εγγραφούλα στο κανάλι για να βλέπετε πρώτοι τα επερχόμενα βίντεο και πατήστε το κουμπί του like γιατί με βοηθάει πολύ. Μην ξεχάσετε να με ακολουθήσετε στο Facebook γιατί ποστάρω σχεδόν καθημερινά νέα φιγούρων δράσης. Link θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Είμαι ο Στάθης και μέχρι την επόμενη παρουσίαση να περνάτε καλά.